Ρε φίλε, καταστράφηκα, το καταλαβαίνεις. Να ήτανε από τη φύση, να ήταν και από κάτι άλλο, ναι. Αυτό δεν είναι φυσικό φαινόμενο, ούτε κλιματική αλλαγή, ούτε τίποτα. Αυτό είναι επίθεση. Αυτό είναι επίθεση, δεν γνωρίζω από ποιον, δεν μπορώ να πω είναι από τον Τούρκο, είναι από κάποιον. Αυτό είναι επίθεση που δέχτηκα. Δέχτηκα μια επίθεση και δεν με στηρίζει κανένας. Και βγαίνει το κράτος το ίδιο όπως λες και λέει για 2 παιδάκια μετανάστες. Αυτοί όμως μας καίνε την Ελλάδα. Δηλαδή τι να κάνουμε, να παραδοθούμε. Ειλικρινά, που βγαίνει στη Βουλή και ανέβασε τη φωνή μου, πες εγώ τη φωνή από έναν άνθρωπο που έπαθε την τάδε ζημιά. Πείτε το, απαντήστε μου τι να του πω, που πες αυτού, εγώ που με ρωτάει στον δρόμο, κύριε Παπαδάκη, έπαθα αυτή τη ζημιά. Τι θα γίνει, τι θα γίνει, φίλε. Ανέβηκα πάνω το πρωί με τον παπά μου και θα πέθαινα από τη στεναχώρια του, ρε φίλε. Παρατήρησε τις φωτογραφίες, έχουν καεί τα πάντα. Δεν μου έμεινε τίποτα. Τίποτα, όλο μου το βιώσει, τα ρούμπερ, τα πάντα μου. Τι τρακτέρια, τι μηχανήματα, τι εργαλεία, τι αλυσοπρίωνα, τι χορτοκοπτικά, τι σπιτάκια, τι τηλεοράσεις, τι πάνελ, τι τροφές, τι καλαμπόκια, τι κρυθάρια, τι τριφύλια, κατσίκια κάηκαν, σκυλιά κάηκαν, γάτες κάηκαν, οι κότες κάηκαν, τα τρακτέρια μου κάηκαν, τα ρούχα μου, τα παπούτσια μου, τα παντελόνια μου, τα πάντα μου, όλη μου η ζωή, ρε φίλε. Ό,τι είχα και δεν είχα ήταν εκεί και ξαφνικά σε μια στιγμή έγιναν στάχτη όλα. Όλα! Και βγαίνει όπως λέει η Σακελαροπούλου και λέει για τα 2 παιδάκια. Τι φταίω εγώ για τα 2 παιδάκια, ρε φίλε. Όλοι αυτοί όμως οι γονείς από τα παιδάκια μου προκαλούν εμένα αυτό το κακό. Αυτοί οι Πακιστανοί ήρθαν για να πάρουν τη χώρα μου, την πατρίδα μου. Εγώ τι να κάνω, να την παραδώσω χωρίς να πολεμήσω. Τι να κάνω, ποιος θα με ηρεμήσει σε μένα, ποιος θα τα ξανακάνει όλα αυτά. Δεν ξαναγίνονται, Παράσκο, δεν ξαναγίνονται, φίλε. Τι σε ζαλίζω με τα δικά μου, τέλος πάντων. Σε ευχαριστώ μόνο που υπάρχεις, φίλε. Σε ευχαριστώ και ξέρω ότι θα βγεις στη Βουλή και θα τους ταχώσεις. Το ξέρω, ρε φίλε. Γιατί είσαι μάγκας, φοράς παντελόνια και από τους 300 αξίζουν οι 20. Μπορεί να λέω και πολλοί. Μπορεί να λέω και πολλούς 20. Βοηθήστε το κράτος στην Ελλάδα, την πατρίδα μας, ρε. Το έθνος μας, την πατρίδα μας, εμάς. Τον Εύρο. Όχι η Αθήνα, δεν είναι μόνο η Αθήνα Ελλάδα. Είμαστε κι εμείς εδώ. Έχω να κοιμηθώ 3 μέρες. 3 μέρες. Έχω χάσει τον ύπνο μου. Θα κι εγώ ήμουν ζωντανός. Ζούμε σε πόλεμο, αδερφέ, είναι πόλεμος, υβριδικός πόλεμος. Μας επιτίθονται, μας καίνε τα βουνά, τις περιουσίες για να έρθει μετά ο Τούρκος να μας φάξει. Ζούμε σε πόλεμο και η κυβέρνηση κοιμάται. Καταστράφηκε όλο μου το βιός, το μαντρί μου, τα σπιτάκια μου, οι καλύβες, τα τρακτέρ μου, τα λισοπρίωνα, τα εργαλεία μου. Όλο μου το βιός πήρε φωτιά και κάηκε. Τα πάντα, άμα ζουμάρεις τις φωτογραφίες, έχει καμένα ζώα μέσα. Έχω καταστραφεί και ο πρωθυπουργός της χώρας δεν βγαίνει να πει κάτι για μας. Οι μετανάστες μου καίνε τη ζωή, μου καίνε την πατρίδα, μου καίνε την Ελλάδα και εγώ κάθομαι και κοιτάω. Τι να κάνω, πείτε μου. Άμα πάω και τους πιάσω θα με πούνε εθνικιστή, θα με πούνε ρατσιστή και μου καίνε το δυο στην περιουσία όλοι. Σε αφήνω, σε χαιρετώ, γεια.